Παναγιώτης Γαζής από Απροσάρμοστους. Παναγιώτη, προσαρμοστήκατε, θα έλεγα, στο νέο γήπεδο εδώ στο Κορυδαλό. Ναι. Πήρατε τη νίκη, πρόκριση στο κύπελο. Ναι, να πω ότι όσο παίζουμε και προχωράει το καλοκαίρι, εμείς γινόμαστε χειρότεροι. Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει κάθε χρόνο, αλλά οκ. Μήπως ταξιδεύει το μυαλό σας στα μπάνια. Να φανταστείτε ότι θα είναι δύο άνθρωποι σήμερα από ταξίδι, ο ένας από το Βόλο και ο άλλος από ένας δός, ξέρω εγώ. Οπότε είμαστε λίγο αποδιοργανωμένοι. Αλλά οκ, συνεχίζουμε και όσο αντέξουμε. Για το μάτς, πώς το είδες? Τα παιδιά είναι πολύ δυνατή ομάδα, μας παίξαν πολύ δυναμικά. Εμείς είμαστε λίγο σε ηλικία δύσκολη και δεν έχουμε τον τρόπο να αντιμετωπίσουμε κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά βρήκατε το Παρ' όλα αυτά βρήκαμε τρόπο. καλά σουτ και μπήκαν σουτ, οπότε είμαστε ok. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς.